Όπως είσαι, περνάς έξω και φεύγεις. Μα δεν έκανα τίποτα. Πέρασε έξω, θα πάρεις αποβολή. Χωρέστε, τι έγινε? Τίποτα, με το που πήγα να πάω στην τάξη, χωρίς να κάτσω, επειδή λίγο άργησα, με έβγαλε έξω. Χωρίς να κάνω τίποτα, είναι πολύ κομπλεξικός. Ούτε καν πρόβλημα να κάτσεις. Όχι, δεν έκατσα και την άλλη την ηλέκτρινα που πήγε μέσα, την έβαλε κατευθείαν και δεν της πήγε τίποτα. Δηλαδή εντάξει, έτσι είναι. Τέλος πάντων. Λείπει το πορτοφόλι μου. Τι λες, παιδί? Ναι, δεν είναι στην τσάντα. Είχα λεφτά μέσα για την εκδρομή. Ωραία, εσύ το έκανε. Δεν ξέρω, παιδιά, λείπει το πορτοφόλι Ναι, μου. πού είναι αυτός τώρα? Ωραία, το έκανε, είναι σίγουρο. Τον βρούμε. Ωραία, λοιπόν, πάμε εδώ, πάμε. Φεύγουμε. Δεν θα πιθανό αυτό που είναι εντάξει. Τι εννοείς ρε φίλε? Αυτό είναι το πορτοφόλι. Ωραία, έχει ξεφύγει πάντως. Αυτός το έχει κάνει σίγουρα. Παιδιά, μπορεί να ξεφεύγει, μπορεί να κάνει τρελά πράγματα, αλλά δεν θα έφτανε σε αυτό το σημείο. Αυτός δεν Αυτός το Δεν το έκανε αυτό. Τον είδαμε. είναι και μας φίλος είπε μου, πως αλλά- δεν πρόλαβε καν να καθίσει μέσα στην τάξη. Ο κύριος τον έβγαλε. Δικαιολογίες. Ρε, Δεν δικαιολογίες. θα δίνει δικαιολογία. Το ξέρω ότι είναι καλύτερα από αριστεία. σένα όμως. Δεν θα έφτανε σε αυτό το σημείο. Δεν είναι τέτοιο χαρακτήρα, εντάξει. Μπορεί να κάνει τρελά πράγματα, αλλά όχι. Είναι έτοιμος να να φύγει από το σχολείο, δεν είναι? Εγώ το πορτοφόλι θέλω να βρω. Θα πάρει υποβολή και θα φύγει από το σχολείο. Εσύ το λες αυτό. Εσύ το λες αυτό. Είσαι φίλος του, εντάξει να το... Θα έρθω τρίμηνη. Τα μετάφερα. Κάνεις πλάκα τώρα. Τέλεια. Αχ, τέλεια. Τέλεια, ωραία. Λοιπόν, πάλι στρίμματα, έτσι. Σερμαρέ, έρχεται ο Ρέστης. Είναι ο βλάκας, πάλι. Εκεί πέρα είναι. Σπούντος. Μάλιστα. Να σου πούμε. Ας πούμε λίγο. Ας πούμε, ρε. Δεν μου το κάνεις, έτσι. Έχεις φύγει από το σχολείο, έχεις πάρα πολύ. Πού πας, θέλω το πορτοφόλι μου. Για να φεύγει αυτός το έκανε.